Και σε πρώτη πανελλήνια τηλεοπτική μετάδοση. Σταμάτα. Καλά, εσύ με ποιον είσαι, ρε. Στην Μύκονο, ναι, εννοείται. Εντάξει. Στην Άνω Μερά. Κάτσε, συντονιστούμε πάλι, περίμενε. Θα παίξουμε το πουλάκι τσιου τσιου, να δω κι εγώ τι είναι αυτό το πουλάκι τσιου τσιου. Είναι ένα τσιου, είναι το πουλάκι τσιου, δεν είναι τσιου τσιου το πουλάκι. Α, δεν είναι τσιου τσιου. Είναι το πουλάκι τσιου. Τέλος. Το πουλάκι τσιου. Δεν έχει επίθετο. Πάμε λοιπόν με το μαγικό αυτό τρόπο να δούμε το πουλάκι τσιου. Το πουλάκι, αχ τι γλυκό πουλάκι, ο πουλάκι τσιου, το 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 πουλάκι τσιου. Να κοίτα την κοτούλα, να κοίτα μια κοτούλα, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Βρε καλό στο κοκοράκι, καλό στο κοκοράκι, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Μαζί η γαλοπούλα, μαζί η γαλοπούλα, γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Να και ένα περιστέρι, να το περιστέρι, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Μας ήρθε και η γάτα, να μια γλυκιά γατούλα, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Παρέα μας και ο σκύλος, ο πιο καλός μας φίλος, ο σκύλος γαβγαβγαβ, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Να και μια κατσικούλα, να τη κατσικούλα, κατσικούλα με, ο σκύλος γαβγαβγαβ, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Το άσπρο προβατάκι, κατάσπρο προβατάκι, το προβατάκι μπε, η κατσικούλα με, ο σκύλος γαβγαβγαβ, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Η καλή μας αγελάδα, η καλή μας αγελάδα, η αγελάδα προβατάκι μπε, κατσικούλα με, σκύλος γαβγαβγαβ, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Εμφύστηκε και ο ταύρος, δυνατός μου λέει ο ταύρος, ο ταύρος μου αγελάδα προβατάκι μπε, κατσικούλα με, ο σκύλος γαβγαβγαβ, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλουγλου, κοκοράκι κυρικό, η κοτούλα κο, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου, το πουλάκι τσιου. Πλησιάζει και ένα τρακτέρ, ένα πολύ μεγάλο τρακτέρ, κάνει ένα βρουμ, δύο βρουμ. Το καλύτερο, Η το Ιεροσυλία. Χάσαμε το βρουμ. Θα τρελαθώ. Η Ιεροσυλία. Το κλείσα κατά λάθος. Στο βρουμ. Το βρουμ. Ρε, Θα σε σκοτώσω. τι λέει μετά. Λέει, το μαξί μου λέει, κοίτα το τέλος. Και εκεί μου λέει κατά λάθος πάτησα το χ. Τι ήταν το τέλος, τι είχε το τέλος. Κάνει το τρακτέρ βρουμ, το τρακτέρ βρουμ, το τρακτέρ βρουμ. Το πλέκε. Το πάτησε. Πάει ο Τζιου. Ωραία. Έφυγε ο Τζιου, μας Μουσική. έμεινε ο Πιου. Πιου το μαύρο πιστόλι. Ρε το Τζιου. Ζημιά έκανες τώρα. Εγώ το είχα χαζέψει λίγο έτσι, δηλαδή το βλέπα και λέω αν είναι δυνατό. Πω. Ακόμα ας να έρθω. Πατήχε λίγο. Ναι, βέβαια. Στείλε μας στο chat τι γνώμη έχετε για το πουλάκι τσιου. Ένα τσιου. Ευρυπίδης λέει εδώ έχει καμήλες. Και πώς κάνει η Καμίλα, επειδή. Πες μας πώς κάνει η Καμίλα. Και λέει το αρνάκι μπε, η κατσίκα με. Έτσι κάνει η κατσίκα με. Μπε δεν κάνει ρε. Τώρα θυμήθηκα ένα ανέκδοτο που λέει ήταν τώρα δύο πρόβατα και
Ήταν ένα άσπρο πρόβατο και έτσι όπως περπάταγε στο λιβάδι. Και έτσι όπως περπάταγε στο λιβάδι, παιδί μου, το άσπρο πρόβατο βρίσκει ένα μαύρο. Και λέει το άσπρο πρόβατο μπε. Και τι λέει το μαύρο? Μπε, μαν. Μπε, μεν. Είναι πολιτικό. Πάλι Όχι, λέγανε. απλά το ήξερα και είπα να το πω. Α, Καλό ήταν το. Άρα μεγάλε. Μεγάλε. Όποιος πληρώνει λέει ότι θέλει. Αυτό είναι πολύ φιλομαύριο. Τι ακούμε? Ακούμε το Selfish Love από Πέτρο Καζανόβα. Τον Καζάνοβα. Ναι. Πώς ήρθατε Μύκονο φέτος? Από αυτούς που δεν είναι ήδη Μύκονο. Πώς περάσατε εδώ στο νησί μας? Είναι πάρα πολλά τα άτομα από τους που έχουν έρθει από άλλες περιοχές της Ελλάδος. Ή για δουλειά στην Μύκονο ή για να μείνουν μόνιμα. Είναι αλλιώς, όχι μόνο ότι εντάξει έχει δουλειά κάπως εδώ. Είναι και αλλιώς η επαρχία, άλλα έξοδα, άλλα τελείως διαφορετικά. η επαρχία γενικότερα αλλού. Ναι, είναι στη Μύκονο, γιατί στις τιμές εδώ Αλλού δεν γενικότερα. έχει. Ναι, Το ίδιο είναι. οι τιμές εδώ στη Μύκονο, Χειμώνα καλοκαίρι. Ναι. οι τιμές σούπερ ψιλικατζίδικο είναι τιμές. Κάτω να το σκεφτώ καλύτερα να σου το πω. Αλλά είναι ακριβά πάντως, ναι. Είναι τη μέσα Αυγούστου. Είχαμε καλύψει και την εφορία. Έχει γίνει κατάληψη στην εφορία εδώ της Μυκόνου. Και μια μισή εβδομάδα περίπου, μπορεί και παραπάνω. Είχαμε πάει στην κατάληψη, είχαμε καταγράψει εκεί τα γεγονότα. Όλα αυτά τα βίντεο θα τα δείτε αναρτημένα στην σελίδα μας. Κάποια στιγμή όταν βρω χρόνο πόλικο. Δυστυχώς υπάρχει λήψη χρόνου. Αλλά θα δείτε πάρα πολλά. Μόνο στο Μύκονος Channel! Πήρα το χορηγό, μου το κόβει. Δείξω το χωρικό. Δεν φαίνεται. Coca-Cola Light! Ποιες και εσύ, άκου τη δίψα σου. Παλιά γνώριμη Αστέρι μεγάλο Λίζα. Ρε Λίζα, πού είσαι? Ιατρός παρακαλώ. Φοιτήτρια ιατρός. Την παλεύει. Άμα στο μέλλον είσαι γιατρός από τη Λίζα, καλύτερα να πάρεις κανένα βότα από κανένα Ινδιάνο. Πόσο καλή είναι. Θέλω να κάνω μια ερώτηση στη Λίζα, αλλά θέλω να μας απαντήσει με ειλικρίνεια. Λίζα, πόσα μαθήματα έχεις περάσει με το σπαθί σου και πόσα με το σκονάκι σου? Και πόσα επειδή είσαι γυναίκα? Ναι, πάντα ήταν ελαστικοί οι καθηγητές στις γυναίκες. Δυστυχώς. Εσύ πήρες πτυχίο, Κώστα? Δεν είμαι γυναίκα, Βαγγέλη. Ούτε εγώ έχω πάρει, γιατί δεν είμαι γυναίκα, Κώστα. Ακόμα. Προστάω ένα μάθημα εδώ και 5 χρόνια. Να καλησπερίσουμε ακόμα τον Αντώνη από τη Λιφάδα, τη Μαρκέλα στις Βρυξέλλες. Βρυξέλλες. Τι καιρό έχει εκεί? Καλή ερώτηση. Αυτό έχεις να ρωτήσεις. Απάντησε η Λίζα όμως, έτσι. Έχω περάσει, λέει η Λίζα, η γιατρός που λέγαμε πριν. Έχω περάσει 20 μαθήματα, λέει, με το σπαθί μου, με σκονάκι και όλα τα υπόλοιπα. Πόσα είναι τα υπόλοιπα τα άλλα? Και χρωστούμε να είναι 9 φέτος. Φέτος στο Σεπτέμβριο γίνανε 9. Και η Μαρκέλα λέει ότι στις Βρυξέλλες αυτή τη στιγμή έχει κρύο. Οπότε ισχύει το τραγούδι που λέει δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα, έτσι. Είναι Νοέμβρης μήνας, μέσα Νοεμβρίου και ακόμα είμαστε από τα κοντομάνικα. Αυτό
Το μην το πεις σε Φλόρινα, Κοζάνη, Κρυονέρι. Πες το εδώ πέρα στα νησιά. Το νησί του καλοκαιριού παραμένει εδώ. Με παρέο κυκλοφορεί ο κόσμος ακόμα απ' έξω. Ακόμα. Καπελάκι. Τσιου, πουλάκι. Πουλάκι. Τσιου, τσιου. Έχω ετοιμάσει διάφορες ατάκες από ελληνικές ταινίες. Πάμε να δούμε μερικές.